Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι που είμαι εδώ μπροστά σας. Θα ήθελα, όταν με κάλεσε η Νίκη να παρευρεθώ στην ομιλία αυτή, μου είπε να μιλήσω από την πλευρά των οικονομικών για την Ελλάδα σήμερα, για το πώς βλέπουμε την Ελλάδα και για το τι μας οδήγησε εδώ πέρα. Και το τι θα μπορούσα να προτείνω ως οικονομολόγος σαν λύσεις για τη χώρα αυτή. Δεν θα ήθελα να προσφέρω κάποια λύση, αλλά θα ήθελα να κυρίως θα επικεντρώσω την ομιλία μου σε κάτι που φαίνεται να ανακαλύπτουν πρόσφατα οι οικονομολόγοι, ότι η λύση φαίνεται να υπάρχει διάχυτη μέσα στην κοινωνία και ότι θα ήθελα να επικεντρώσω κυρίως την προσοχή μου σε αυτό που οι οικονομολόγοι ονομάζουμε πολιτιακό κεφάλαιο, αστικό κεφάλαιο ή κοινωνικό κεφάλαιο, προτιμάται. Και θα γίνω πιο σαφής στην πορεία. Αλλά για να σας δώσω μια γρήγορη ανασκόπηση για το πού φαίνεται να είναι η Ελλάδα σήμερα. Να σας πω ποια είναι η άποψη των συναδέλφων μου. Για τους συναδέλφους μου, η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία ακόμα και τα χρόνια της εφορίας, αναφέρομαι την προηγούμενη δεκαετία και τα προηγούμενα 15 χρόνια, δυστυχώς δεν έκανε τις πολιτικές αυτές που θα ήταν οι βέλτιστες. Όλες τις χρονιές, παρόλο τη μεγάλη ανάπτυξη που είχε η χώρα μας, τρέξαμε αρνητικούς προϋπολογισμούς, περισσότερα έξοδα από ό,τι έσοδα. Οι μισθοί ίσως αυξήθηκαν λίγο παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε και σταδιακά η χώρα μας, κυρίως λόγω διαρθρωτικών προβλημάτων, έχασε πάρα πολύ στην ανταγωνιστικότητα. Ο προηγούμενος ομιλητής έδειξε ένα δίκτυο ανταγωνιστικότητας που έδειχνε πόσο φτωχά είναι η χώρα μας αυτή τη στιγμή, αλλά ακόμα και αν δούμε άλλα στοιχεία παραγωγικότητας όπως οι εξαγωγές, δυστυχώς η εικόνα δεν είναι καθόλου καλή. Κατά κάποιο τρόπο, όλοι μου οι συνάδελφοι στην Αμερική μου λένε ότι you had your party, it's hangover time. Αυτό βέβαια είναι κάπως καλό. Εγώ είχα ένα πάρτι, όπως είπε η Νίκη, πριν από 2 μέρες, αλλά είναι διαφορετικό να ξυπνάς από ένα πραγματικό πάρτι και να έχεις το hangover. Και δυστυχώς αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν είναι, φοβάμαι, ένα hangover, διότι η χώρα μας βιώνει μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Έχουμε όλοι μας φίλους που χάνουν τη δουλειά τους, έχουμε όλοι μας συγγενείς που μπορεί να παίρνουν μια μικρή σύνταξη, η οποία κόπηκε ακόμα παραπάνω. Και δυστυχώς η κρίση αυτή έχει χτυπήσει όλους μας και κυρίως αυτούς που έχουν την περισσότερη ανάγκη. Η Νίκη, και φαντάζομαι όλοι σας και οι περισσότεροι στην Ελλάδα, τους ενδιαφέρει γιατί. Νομίζω ότι υπάρχουν, δεν θέλω να επικεντρωθώ πολύ στο γιατί είναι ένα πράγμα που οι περισσότεροι νομίζω έχετε μία εξήγηση, αλλά νομίζω ότι υπάρχει ένα consensus, μία συμφωνία ότι γενικά υπάρχουν οι 2 πυλώνες γιατί οδηγηθήκαμε μέχρι εδώ. Ο πρώτος πυλώνας αφορά το αναποτελεσματικό και το πάρα πολύ μεγάλο κράτος. Δυστυχώς έχουμε ένα κράτος που είναι πάρα πολύ μεγάλο και ταυτόχρονα πολύ αναποτελεσματικό. Αυτό έχει γίνει κυρίως, έχει δημιουργηθεί από λαϊκίστικες πολιτικές, αλλά εδώ θα θέλω να επικεντρώσω την προσοχή μου ότι στην κακή πολιτική υπάρχει πάντα μια προσφορά, αλλά υπάρχει και μια ζήτηση. Και εμείς οι οικονομολόγοι θέλουμε πάντα να σκεφτόμαστε ότι υπάρχει ένα σημείο ισορροπίας μεταξύ των 2 και θα επικεντρωθώ σε αυτό το κομμάτι στην ομιλία μου. Ο δεύτερος πυλώνας που βέβαια είναι αλληλένδετος με τον πρώτο είναι ότι δυστυχώς στη χώρα μας δεν υπάρχει πάρα πολύ μικρή καινοτομία, πάρα πολύ μικρή επιχειρηματικότητα, διότι το κράτος ή κάποιες οργανωμένες μειονότητες εμποδίζουν τον ανταγωνισμό. Υπάρχει μια τρομακτική στρέβλωση του ανταγωνισμού, υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια στο να ξεκινήσει ένας νέος άνθρωπος μια καινούργια εργασία και όλο αυτό δημιουργεί ένα σημείο ισορροπίας το οποίο νομοτελειακά θα έλεγα οδήγησε στη σημερινή κατάσταση. Οι Έλληνες μας αρέσει πάρα πολύ να παίζουμε το blame game. Κάποιος πρέπει να φταίει. Νομίζω ότι πάει πάρα πολύ βαθιά στην ιστορία μας. Οπότε φαντάζομαι όλοι σας ζούμε ή παρακολουθούμε τα νέα, έχουμε ακούσει ό,τι πιθανή εξήγηση μπορεί κάποιος να ακούσει. Ότι φταίνουν οι αγορές, φταίνε η κακή πολιτική, φταίνουν τα συνδικάτα, φταίει η παγκοσμιοποίηση, ακούω κάποιους. Νομίζω ένας ομιλητής θα πει ότι φταίει η Ευρωπαϊκή Ένωση, φταίνουν οι τράπεζες. Θα ήθελα να μην μπούμε σε αυτό το παιχνίδι κατηγορίας και να προχωρήσουμε κάπου παραπάνω. Να σας πω γιατί. Από μία άποψη ενός ανθρώπου που διδάσκει οικονομετρία στα παιδιά, είναι ότι όλες αυτές οι εξηγήσεις έχουν ένα πρόβλημα ενδογένειας. Ίσως έχουμε κακούς πολιτικούς, γιατί θέλουμε να έχουμε κακούς πολιτικούς. Ίσως έχουμε κάποιους μη καλούς τραπεζίτες, γιατί θέλουμε να μπορούμε να παίρνουμε ένα δάνειο, επειδή σηκώνουμε και έχουμε το τηλέφωνο και έχουμε κάποιο φίλο. Όλες αυτές οι κύριες εξηγήσεις που ακούω είναι αυτό που ονομάζουμε οι οικονομολόγοι proximate causes. Ακόμα και να μετράνε σε πρώτο επίπεδο. Δεν είναι οι βαθιές ρίζες του προβλήματος. Και θα ήθελα στη σημερινή μου ομιλία, καθώς ασχολούμαι με τα οικονομικά της ανάπτυξης, να επικεντρωθώ στις βαθιές ρίζες του προβλήματος, που κατά τη γνώμη μου είναι 2. Η πρώτη είναι η πλήρης απαξίωση και εξασθένιση των θεσμών όπως είναι η δικαιοσύνη, λόγω χάρη, όπως είναι οι υποπτικές αρχές.
Και το δεύτερο που εδώ θα ήθελα κυρίως να επικεντρώσω την ομιλία μου, στην έλλειψη αυτού που ονομάζουμε πολιτιακό κεφάλαιο, ή αν προτιμάτε κοινωνικό κεφάλαιο, ή αν προτιμάτε αστικό κεφάλαιο, για να ικανοποιήσω από όλα τα πολιτικά σπέκτρουμ της απόψης. Να σας πω πώς σκεφτόμαστε οι οικονομολόγοι την ανάπτυξη. Με έναν βαρετό τρόπο θα έλεγα. Μας αρέσει να γράφουμε διάφορες συναρτήσεις παραγωγής, όπου βάζεις κάποια inputs of production, κάποιους παράγοντες παραγωγής και βγαίνει ένα τελικό αποτέλεσμα. Οι οικονομολόγοι, κυρίως στη δεκαετία του 60, μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αυτό που πιστεύανε ήταν ότι αυτό που ξεχωρίζει τις αναπτυγμένες χώρες από τις αναπτυσσόμενες και από τις υπανάπτυκτες είναι ότι δυστυχώς οι χώρες Αφρικής, λόγου χάρη τότε, δεν είχαν φυσικό κεφάλαιο. Δεν είχαν ανθρώπινο κεφάλαιο, ενώ οι χώρες, οι αναπτυγμένες, είχαν. Κατά την άποψη λοιπόν πολλών οικονομολόγων, το όλο πρόβλημα βρίσκεται στην έλλειψη πόρων παραγωγής. Φαίνεται όμως ότι, με τελευταία έρευνα, ότι δεν μπορούμε να εξηγήσουμε τις διαφορές εισοδήματος μεταξύ των αναπτυγμένων και των ανάπτυκτων χωρών μέσα από αυτό το κανάλι. Πρέπει να είναι κάτι άλλο. Ή κάτι μας λείπει από τους παράγοντες παραγωγής, είναι κάτι άλλο εκτός από το ανθρώπινο κεφάλαιο, την εργασία και το φυσικό κεφάλαιο, ή πιθανόν, όπως πολλοί πιστεύουν, όλο το meat, όλο το ζουμί θα έλεγα στα ελληνικά, είναι στην παραγωγικότητα. Στο πώς αξιοποιούμε αυτούς τους παράγοντες παραγωγής ώστε να βγάλουμε το τελικό προϊόν. Για παράδειγμα, η τελευταία έρευνα δείχνει ότι για κάποιο λόγο οι Αμερικάνοι, οι Άγγλοι επιχειρηματίες είναι πάρα πολύ καλοί στο να αξιοποιούν ανθρώπινο δυναμικό σε σχέση με άλλους λόγω χάρη επιχειρηματίες. Φαίνεται όμως ότι αυτό που καθορίζει την ολική παραγωγικότητα, το πόσο οι επιχειρηματίες μπορούν να αξιοποιήσουν αυτό που μπαίνει στην παραγωγική διαδικασία, φαίνεται ότι η πιο σημαντική παράμετρος που καθορίζει την παραγωγικότητα μιας χώρας είναι οι θεσμοί. Υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα τελευταία έρευνα που δείχνει την αιτιώδη συνάφεια μεταξύ της ποιότητας της δικαιοσύνης και της ποιότητας του νομικού πλαισίου προστασίας των επενδυτών, λόγου χάρη, και της χρηματοοικονομικής ανάπτυξης και το πόσο εύκολα μπορούν να πάρουν οι επενδυτές χρήματα και με φτηνό επιτόκιο. Υπάρχει πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα δείχνοντας ότι η διαφθορά εμποδίζει πάρα πολύ, ιδιαίτερα τους νέους ανθρώπους και ιδιαίτερα τους νέους επιχειρηματίες. Και όπως σας είπα, φαίνεται ότι στην παραγωγικότητα και άρα και στους θεσμούς φαίνεται να είναι οι περισσότεροι. Από εκεί μπορούμε να εξηγήσουμε τις μεγάλες διαφορές μεταξύ των αναπτυγμένων και των αναπτυσσόμενων χωρών. Και γι' αυτό λοιπόν θα ήθελα απλά να κάνω μια μικρή παράκαμψη, δείχνοντας την ομιλία μου, δείχνοντας ότι υπάρχει μια πάρα πολύ ισχυρή συσχέτιση μεταξύ το πόσο καλό είναι το δικαϊκό σύστημα, που είναι στον οριζόντιο άξονα εδώ, και το πόσο πλούσια είναι μια χώρα. Όπως βλέπετε, η χώρα μας είναι δυσανάλογα πλούσια για το πόσο κακή ποιότητα προσφέρει στους επενδυτές με την προστασία τους. Αλλά θα ήθελα να πάμε πίσω στους παράγοντες που μπαίνουν στην παραγωγική διαδικασία, στα inputs of production. Είναι πολύ πιθανόν κάτι να μας λείπει. Κάτι πέρα από το φυσικό κεφάλαιο, την εργασία και το ανθρώπινο κεφάλαιο μπορεί να επηρεάζει την παραγωγική διαδικασία. Φαίνεται και από πολύ ενδιαφέρουσα καινούργια έρευνα ότι αυτό το καινούργιο κεφάλαιο είναι κάτι που οι πολιτιολόγοι, οι πολιτικοί επιστήμονες το λέγανε πάρα πολλά χρόνια πριν. Νομίζω ότι αυτή η έρευνα πάει πίσω στον Πλάτωνα. Ότι αυτό που ονομάζουμε civic capital ή πολιτιακό κεφάλαιο, που αφορά το πώς αυτά τα πάρα πολύ βαθιά πιστεύω που έχουμε για την κοινωνία, για τους συνανθρώπους μας, για τους φίλους μας, αν θέλετε, και το πώς αυτές καθορίζουν την οικονομική δραστηριότητα. Εδώ σας δίνω έναν άλλο ορισμό του κοινωνικού κεφαλαίου, που είναι δύο έννοιες πάρα πολύ στενά αλληλένδετες. Γιατί το αστικό ή το πολιτιακό ή το κοινωνικό κεφάλαιο, αν προτιμάτε, είναι τόσο σημαντικό? Σκεφτείτε κάθε συναλλαγή. Κάθε συναλλαγή έχει ένα στοιχείο εμπιστοσύνης. Κάναμε την νίκη, ένα συμβόλαιο, έπρεπε να έρθω εδώ από την Αμερική. Μπορεί να μην ερχόμουν. Μπορεί να πήγε ένα μήνα του μέλητος χθες, λόγω χάρη. Υπήρχε ένα συμβόλαιο, δεν είχαμε το βέλτιστο συμβόλαιο, αλλά υπήρχε μία μορφή εμπιστοσύνης μεταξύ των δυο μας. Φανταστείτε μια καινούργια εταιρεία που πάει να κάνει εξαγωγική διαδικασία και να εξάγει προϊόντα σε κάποια άλλη χώρα. Χρειάζεται, ακόμα και με ένα βέλτιστο συμβόλαιο, θα χρειαστεί κάποια μορφή εμπιστοσύνη. Και δυστυχώς, όπως θα φανεί σύντομα, οπότε πώς μετράμε το πολιτιακό κεφάλαιο? Ένας τρόπος να το μετρήσουμε είναι μέσω του trust, μέσω της εμπιστοσύνης. Πόσο εμπιστεύονται, λόγω χάρη, οι Έλληνες στους συνανθρώπους τους, πόσο εμπιστεύονται ανθρώπους από άλλες χώρες. Ο αγαπημένος μου δείχτης αποτίμησης του πολιτικού κεφάλαιου είναι blood donation, είναι προσφορές αίματος.
Φαίνεται λοιπόν να υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη διακύμανση στο πόσο οι άνθρωποι είναι διατεθειμένοι να προσφέρουν αίμα, που μένει στην τοπική κοινωνία συνήθως, ακόμα και μέσα στην Ιταλία, ακόμα και μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πόσο μάλλον μεταξύ χωρών όπως οι σκανδιναβικές και χώρες όπως η Ελλάδα. Άλλος τρόπος που μετράμε το πολιτιακό κεφάλαιο είναι ένα αγαπημένο σπορ των Ελλήνων, η φοροδιαφυγή. Ή το πόσο ρηπαίνουμε το περιβάλλον, δηλαδή το πόσο έχουμε την τάση όταν οδηγούμε να πετάμε τον καφέ μας έξω. Όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, οι οικονομολόγοι έχουν αρχίσει και μετράνε αυτά τα πράγματα. Γιατί νομίζω οι οικονομολόγοι αυτό που φέρνουν στις κοινωνικές επιστήμες είναι τη μέτρηση και κάποιες τεχνικές, και φαίνεται όντως η χώρα μας να είναι σε πάρα πολύ χαμηλή θέση ακόμα και σε αυτούς τους τομείς. Τώρα μπορεί να λέτε τι μας λέει αυτός και γιατί αυτό είναι ενδιαφέρον για οικονομολόγους. Να σας πω γιατί. Να σας δείξω απλά τι συμβαίνει στα στοιχεία. Ένα πολύ απλό plot. Στον οριζόντιο άξονα βλέπετε ένα δείκτη έλλειψης εμπιστοσύνης. Ότι δεν εμπιστευόμαστε πολύ τους συνανθρώπους μας όταν κάνουμε δουλειές. Και στον κάθετο δείκτη βλέπετε ένα στάνταρ μέτρημα της ανάπτυξης, το ΑΕΠ ανακάτοικο. Όπως βλέπετε, υπάρχει μια πάρα πολύ ισχυρή συσχέτιση. Ακόμα και αν επικεντρωθούμε μόνο μέσα στις χώρες αναπτυγμένες, στις χώρες του ΟΣΑ, η Ελλάδα δεν φαίνεται καν στο γράφημα σε αυτό εδώ. Είναι κάπου εδώ. Έχουμε τη μικρότερη εμπιστοσύνη στους συνανθρώπους μας και από την ίδια χώρα, αλλά και από άλλες χώρες. Και αυτό φαίνεται να συσχετίζεται, όπως βλέπετε, πάρα πολύ σημαντικά με την ανάπτυξη. Το ερώτημα είναι γιατί. Η έρευνα δείχνει ότι το αστικό κεφάλαιο ή το trust ή η εμπιστοσύνη μετράει για πάρα πολλούς τομείς της οικονομικής δραστηριότητας. Μετράει πάρα πολύ για τις εξαγωγές, γιατί όπως καταλαβαίνετε εκεί χρειάζεται ακόμα περισσότερο το αίσθημα της εμπιστοσύνης. Χρειάζεται πάρα πολύ όταν ένας νέος επιχειρηματίας πάει να ζητήσει ένα δάνειο, διότι finance, όταν κάνουμε χρηματοοικονομική, υπάρχει πάντα μία αίσθηση και ένα στοιχείο εμπιστοσύνης. Αλλά θα ήθελα να επικεντρωθώ κυρίως σε τελευταία έρευνα που δείχνει την συσχέτιση μεταξύ του trust, της εμπιστοσύνης και της επιχειρηματικότητας. Εδώ βλέπετε την πολύ ισχυρή συσχέτιση μεταξύ της έλλειψης εμπιστοσύνης και διάφορων γραφειοκρατικών και τον αριθμό γραφειοκρατικών διαδικασιών που εμποδίζουν την επιχειρηματικότητα. Σε χώρες όπως την Ελλάδα, τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα, έπρεπε να κάνεις άπειρες διαδικασίες, πάρα πολλές διαδικασίες, ώστε να ξεκινήσει μια καινούργια δουλειά. Σε άλλες χώρες όπως οι σκανδιναβικές, όπως βλέπετε, δεν χρειάζεται να κάνεις πολλά πράγματα. Γιατί η κοινωνία είχε αυτή την εμπιστοσύνη ότι ο επιχειρηματίας δεν είναι εκεί για να τον κλέψει ή για να ρηπαίνει το περιβάλλον ή για να κάνει κάτι ενάντια στο κοινωνικό σύνολο, είναι εκεί για να προσφέρει στην κοινωνία, να προσφέρει στον εαυτό του, να δημιουργήσει πλούτο, που είναι το επιθυμητό, και μέσω αυτού να συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη και των διπλανών του. Ακριβώς η ίδια συσχέτιση με διαφθορά. Το γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλές γραφειοκρατικές διαδικασίες, όχι μόνο φανερώνει την έλλειψη εμπιστοσύνης, αλλά δημιουργεί διαφθορά από μόνο του. Και εδώ πάλι βλέπετε το γράφημα για τις αναπτυγμένες χώρες. Πάλι η Ελλάδα δεν φαίνεται καν στο γράφημα, τουλάχιστον σε αυτή τη μεγάλη μεγέθυνση. Πολύ μεγάλη διαφθορά, πολύ μεγάλη έλλειψη εμπιστοσύνης. Θέλω να πάω λίγο έτσι να επικεντρωθώ λίγο περισσότερο στη συσχέτιση μεταξύ των θεσμών και του αστικού κεφαλαίου. Όπως είδατε, οι θεσμοί φαίνεται, και όταν λέω θεσμούς αναφέρουμε στο δικαϊκό σύστημα κυρίως ή στις εποπτικές αρχές, υπάρχει πολύ ισχυρή συσχέτιση με την παραγωγικότητα που φαίνεται να εξηγεί πάρα πολύ το gap, το πόσο διαφορετικές είναι αναπτυγμένες από τις αναπτυσσόμενες χώρες. Και θα ήθελα εδώ να σας πω το αγαπημένο μου αποτέλεσμα της έρευνας. Το αγαπημένο μου λοιπόν αποτέλεσμα της έρευνας είναι από την Ιταλία, που φαίνεται ότι στα χωριά ή στις μικρές πόλεις ή στις μικρές κοινωνίες που υπάρχει μεγαλύτερη προσφορά αίματος, σαν ένα μέτρημα του πολιτιακού κεφαλαίου, οι κακοί πολιτικοί, είτε αυτοί που είναι εμπλεκόμενοι σε υποθέσεις διαφθοράς, είτε είναι αυτοί που είναι λίγο τεμπέληδες και δεν πάνε πολύ στο κοινοβούλιο να ψηφίζουν για τους νόμους, είτε αυτοί που σύμφωνα με τις εφημερίδες φαίνεται να είναι πιο πολύ διεφθαρμένοι, αντικαθίστανται μέσα από την εκλογική διαδικασία πιο γρήγορα. Φαίνεται λοιπόν ότι το αστικό κεφάλαιο είναι εκεί σαν ένα τσεκ στην πολιτική εξουσία και στις πολιτικές που δημιουργεί για όλους μας. Και τα τελευταία 2 λεπτά της ομιλίας μου θα ήθελα να επικεντρωθώ στο τι δημιουργεί
αυτή την πολιτική αρετή. Και εδώ το civic virtue είναι μια ωραία έννοια που πάει πίσω στον Πλάτωνα και λίγο πιο μετά στο Μακιαβέλη. Όπως φαντάζεστε, μετράει πολύ η εκπαίδευση, μετράνε κάποιες εγγενείς αξίες της κοινωνίας που ίσως συσχετίζονται με τη θρησκεία. Αλλά θέλω να επικεντρωθώ κυρίως με το τι διδάσκουμε τα παιδιά. Σε αυτό λοιπόν το γράφημα βλέπετε στον κάθετο δείκτη ένα δείκτη το πόσο πολύ εμπιστευόμαστε τον συνανθρώπο μας. Στον οριζόντιο δείκτη υπάρχει ένας δείκτης που να τον εξηγήσω λίγο, που δείχνει πόσο διαφορετικό είναι το εκπαιδευτικό σύστημα στο να διδάσκει τα παιδιά με οριζόντιο ή με κάθετο τρόπο. Να σας εξηγήσω. Στην Ελλάδα, εδώ που πήγα σχολείο και στη νομική Αθηνών, συνέχεια έγραφα σημειώσεις. Έκανε λέξορο ο καθηγητής, γράφαμε σημειώσεις, ψάχναμε να βρούμε κάποιον καλό μαθητή να του πάρουμε τις σημειώσεις στο τέλος και πηγαίναμε στις εξετάσεις. Στην Αμερική που διδάσκω, την επόμενη εβδομάδα που θα γυρίσω, θα ακούσω εγώ τους μαθητές μου που θα κάνουν μια παρουσίαση σε group για κάποια θέματα χρηματοοικονομικής. Το εκπαιδευτικό σύστημα από το σχολείο σε χώρες όπως οι Σκανδιναβικές ή η Αμερική ή το Ηνωμένο Βασίλειο κάνει και δημιουργεί πολύ αυτή την επικοινωνία μεταξύ των παιδιών που αναγκαστικά μαθαίνουν να εμπιστεύονται το ένα παιδί το άλλο, το οποίο φυσικά αυτό μένει στη ζωή τους όταν κάνουν επιχειρηματική δραστηριότητα. Και να σας δείξω και το πιο λυπηρό γράφημα που ίσως έχω δείξει ποτέ στη ζωή μου. Το ανακάλυψα πριν από 2 εβδομάδες. Στον κάθετο δείκτη βλέπετε πάλι ένα δείκτη έλλειψης εμπιστοσύνης. Στον οριζόντιο δείκτη στον οριζόντιο άξονα βλέπετε ένα δείκτη που μετράει το πόσο οι γονείς θεωρούν ότι είναι σημαντικές οι λέξεις tolerance and respect, ανοχή και σεβασμός, στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών τους. Είναι βασισμένο σε ερωτηματολόγια που γίνονται από έναν διεθνή οργανισμό σε γονείς που έχουν παιδιά σε ηλικία 6 με 12 χρόνια. Δυστυχώς η Ελλάδα, από τις 64 χώρες, και όπως βλέπετε υπάρχουν χώρες όπως το Πακιστάν, όπως η Κίνα, όπως το Βιετνάμ, έχει το χαμηλότερο σκορ. Φαίνεται ότι οι Έλληνες γονείς, και για μένα ήταν μια μεγάλη έκπληξη, γιατί οι γονείς με μεγαλώσαν αλλιώς, ότι δεν διδάσκουμε στα παιδιά μας τις βασικές αξίες της ανοχής και του σεβασμού, που φυσικά είναι απαραίτητες στην οικονομική δραστηριότητα, αν είναι να κάνουμε μια δουλειά με έναν Κινέζο ή με έναν Ινδό που έχουν μεγαλώσει με τελείως διαφορετικές αξίες. Στο ίδιο ερωτηματολόγιο, φαίνεται ότι οι Έλληνες γονείς δεν κάνουν καθόλου επένδυση στα παιδιά τους, δεν τους διδάσκουν καθόλου τη λέξη καινοτομία και επιχειρηματικότητα. Φαίνεται όμως να διδάσκουν τα παιδιά τους ότι πρέπει να γίνουν πλούσια και να πάνε καλά στη ζωή. Οπότε υπάρχει λοιπόν αυτό το φοβερό παράδοξο ότι δεν δημιουργούμε στα παιδιά μας αυτά τα inputs, αυτούς τους παράγοντες που ξέρουμε ότι είναι απαραίτητοι στην επιχειρηματική δραστηριότητα, που οδηγούν στην ανάπτυξη και του ιδιώτη, που είναι το επιθυμητό, και της κοινωνίας, αλλά ταυτόχρονα θέλουμε να το πετύχουμε αυτό, το οποίο είναι παράδοξο. Τα καλά νέα είναι ότι η έρευνα δείχνει ότι το πολιτιακό κεφάλαιο ή το κοινωνικό κεφάλαιο δημιουργείται σε περίοδους κρίσης. Θυμηθείτε τους Έλληνες πώς αντιδράσανε στην εισβολή των Ιταλών. Ή θυμηθείτε τους Έλληνες πώς αντιδράσαν στη μικρασιατική καταστροφή, σε μια πολύ μεγάλη καταστροφή. Και όλες οι έρευνες που έχουμε, ακόμα και από άλλες χώρες, και δυστυχώς δεν έχουμε έρευνα και την Ελλάδα, είναι ότι κάποιος πόλεμος ή κάποιο πολύ κακό γεγονός, όπως ένας σεισμός, φαίνεται να δημιουργούν αυτή την τάση της κοινωνίας, να δημιουργεί κοινωνικό, για να προτιμάτε πολιτιακό κεφάλαιο. Πρέπει να βοηθήσουμε, γιατί είναι σαφές ότι πρέπει και οι δυο μας να πάμε καλύτερα, και ως ιδιώτες, αλλά και μαζί. Οπότε, ίσως η κρίση είναι λίγο μια ευκαιρία για να χτίσει η κοινωνία αυτό το πολιτιακό κεφάλαιο που δυστυχώς χάθηκε τα τελευταία 10 με 15 χρόνια, πιθανόν και πιο πολλά. Και νομίζω ότι, για να κλείσω, ότι υπάρχουν κάποια αισιόδοξη πλευρά και κάποια λίγο πιο απαισιόδοξη. Άμα δείτε μια αποκλειστικά οικονομική άποψη κάποιου οικονομολόγου της δεκαετίας του 60, θα σου πει η Ελλάδα πιθανόν να μην είναι σε μια πολύ κακή θέση. Υπάρχει φυσικό κεφάλαιο, βέβαια έχει φύγει τώρα, αλλά είναι πολύ εύκολο να ξαναέρθει. Η Ελλάδα είναι και μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε πολύ εύκολα μπορεί να έρθει κεφάλαιο από το εξωτερικό. Εργασία υπάρχει, δυστυχώς, υπάρχει πολύ μεγάλη ενέργεια, άρα υπάρχει προσφορά εργασίας. Ανθρώπινο δυναμικό υπάρχει και πολύ στην Ελλάδα και πάρα πολύ στο εξωτερικό. Αυτό που φαίνεται να χρειάζεται η Ελλάδα είναι θεσμούς, οι οποίοι έχουν δυστυχώς καταρακωθεί και υπάρχει μια παντελής έλλειψη σεβασμού του κόσμου προς βασικούς θεσμούς που χρειάζονται για την επιχειρηματικότητα. Και κυρίως αυτό που χρειάζεται είναι αυτό το πολιτιακό κεφάλαιο, αυτή η έλλειψη εμπιστοσύνης
ότι θα πρέπει λίγο να μπούμε σε μια κοινωνία που ναι, μεν ο καθένας μας θα προχωράει για τον εαυτό του. Αυτό είναι το επιθυμητό σε μια καπιταλιστική κοινωνία. Ο καθένας να προοδεύει μέσα από την επένδυσή του σε φυσικό ή σε ανθρώπινο κεφάλαιο, αλλά ταυτόχρονα να έχουμε αυτή την αίσθηση ότι όλοι μαζί, εδώ που βρισκόμαστε λόγω χάρη σε αυτήν την αίθουσα, μπορεί κάτι να βγει μέσα από εμάς ώστε να προχωρήσει η κοινωνία μας μπροστά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη για το λίγο παραπάνω χρόνο.